Πάμε στη Σίνετο Κόνορ. Χθες το βράδυ η Μέρη Καλουτσάκη μας έδινε την είδηση για την εξαφάνισή της για μια ακόμα φορά. Η γυναίκα με τα πολύ δύσκολα παιδικά χρόνια και με την πάλι εκτός ισορροπίας ζωή της στην μετέπειτα βρέθηκε τελικά, ζωντανή από την αστυνομία του Σικάγο. Μετά από σχεδόν μια μισή μέρα βρέθηκε η Σίνετο Κόνορ, που εξαφανίστηκε το πρωί της Κυριακής, ενώ εκφράστηκαν φόβοι ότι τερμάτισε τη ζωή της. Το θρίλερ με τη 48χρονη τραγουδίστρια άρχισε όταν φιλικό της πρόσωπο τηλεφώνησε στις αρχές και ενημέρωσε ότι δεν είχε δώσει σημεία ζωής μετά από βόλτα με το ποδήλατό της. Αμέσως η αστυνομία άρχισε να χτενίζει την περιοχή Wilmette του Σικάγο, ενώ δημοσιεύματα ανέφεραν πως δεν είχε αποκλειστεί το ενδεχόμενο της αυτοκτονίας. You just don't realize how these people are hurting and what they're going through privately. Everyone has hard times in their life where they're really down, and I hope that there's someone there for her right now. Αν και λεπτομέρειες δεν έχουν γίνει γνωστές, τοπικά μέσα ενημέρωσης αναφέρουν ότι η 48χρονη Σταρ εντοπίστηκε σε ξενοδοχείο της περιοχής και μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο για να εξεταστεί από γιατρούς. Λίγο αφού βρέθηκε η Σίνετο Κόνορ, ανέβασε στο Facebook ένα οργισμένο ανοιχτό γράμμα 624 λέξεων, το οποίο απευθύνεται στον John Reynolds, πρώην σύντροφό της και πατέρα του γιού της Jake. Σε αυτό κατηγορεί τους πάντες. «Με εγκαταλείψατε γιατί έχω τάσεις αυτοκτονίας». Μάλιστα ζητά από το γιο της Jake να πάρει την κυδαιμονία του αδερφού του Shane και να του ζητήσει συγγνώμη που τον χρησιμοποιούσε για να τιμωρήσει εκείνη. Υπόσχεται πως θα του στέλνει λεφτά, αρκεί να φροντίσει να έχει ο αδερφός του τη θεραπεία και τα φάρμακα που του χρειάζονται. «Κανείς σας δεν θα με ξαναδεί ποτέ. Αν καταφέρω να μην αυτοκτονήσω, θα πληρώνετε τα ιατρικά έξοδα», λέει. Και κατηγορεί τον πρώην σύντροφό της και τον πατέρα της πως είναι οι υπέτειοι της ψυχολογικής και συναισθηματικής καταστροφής της. Unfortunately, there's such a stigma about mental illness or perceived mental illness that people are bullied. Η Σίνετο Κόνορ είχε απασχολήσει ξανά το διαδίκτυο τον Νοέμβριο του 2015, όταν προειδοποιούσε ότι θα αυτοκτονήσει γιατί δεν αντέχει τη δικαστική διαμάχη για την κυδαιμονία του μικρότερου γιού της. Στο παρελθόν είχε εξομολογηθεί ότι είχε διαγνωστεί με διπολική διαταραχή και ότι είχε κάνει απόπειρα αυτοκτονίας 16 χρόνια πριν. «Θα μπορούσα να έχω πεθάνει εδώ και εβδομάδες και κανείς δεν θα το είχε καταλάβει», έγραφε το Νοέμβριο του 2015. 3 χρόνια πριν ζητούσε βοήθεια ψυχιάτρου με ανάρτησή της στο Facebook. «Δεν είμαι καλά. Κινδυνεύω». Η Ιρλανδή τραγουδίστρια με την περίεργη ζωή και την ειλικρινή, πολλές φορές ακραία, πάντα όμως ντόμπρα γνώμη, φαίνεται πως μετά το θάνατο του Prince, που την εκτόξευσε στην κορυφή με το τραγούδι Nothing Compares to You, κλώνησε ακόμα περισσότερο τη βασανισμένη της ψυχή.